Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε εδώ στο politicheos.gr σε μια προσπάθεια να καταγράψουμε όσο το δυνατόν περισσότερες φωνές και απόψεις εν όψει των αυτοδιοικητικών εκλογών της Κυριακής, 8ης Οκτωβρίου, που είναι ο πρώτος γύρος των αυτοδιοικητικών εκλογών, με ιδιαίτερη σημασία τόσο στο Δημοχείο όσο και στην περιφέρεια Βορείου Αιγαίου. Σήμερα μαζί μας ο υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος με την παράταξη Χίος για Όλους, ο Σταμάτης Οκολότης από το Λυθί, τον οποίο και καλησπέριζω. Σταμάτη, καλησπέρα. Σας. Τώρα δεν νομίζω ότι χρειάζονται συστάσεις. Δηλαδή, κάποιος έχει Facebook, διαδίκτυο, μέσα κοινωνικής δικτύωσης, εν πάση περιπτώσει γενικότερα, σε βλέπει ως έναν από τους πλέον ενεργούς στα κοινωνικά δίκτυα. Εξήγησε μου πώς προέκυψε αυτή η αγαπή για την αυτοδιοίκηση. Κοιτάξτε, η πρώτη μου επαφή με την αυτοδιοίκηση ξεκίνησε το 2019. Όντας υποψήφιος για την Προεδρία του χωριού, που τελείως τυχαία μπήκα μέσα στο ψηφοδέλτιο και ο κόσμος αναγνώρισε την αξία μου και με εξέκλεξε ως πρόεδρο. Αυτό ουσιαστικά ήταν το πρώτο σκαλοπάτι. Έχω να πω βέβαια ότι μου έκανε εντύπωση το ότι ένας άνθρωπος από μία τοπική κοινότητα προκειμένου από το Λυθί ξεκινάει να ασχολείται με την κατώτερη αυτοδιοικητική βαθμίδα και φτάνει στο τέλος της παρούσα τραδίας να έχει μια ολοκληρωμένη άποψη για τα κοινά και να παρακολουθεί μάλιστα και τα δημοτικά συμβούλια τη στιγμή που η πλειονότητα της κοινωνίας και σε παρένθεση και αρκετές φορές εμείς οι δημοσιογράφοι απαξιούμε να παρακολουθήσουμε δεδομένου του πολύ χαμηλού επιπέδου που είχαμε αυτή την τετραετία. Πώς προέκυψε αυτό, πώς ήρθε ως φυσική συνέχεια? Να σας πω, θεωρώ, βλέποντας την κατάσταση που επικρατεί ιδιαίτερα στην δική μου περιοχή, τα μαστιχοχώρια, και την πλήρη απαξίωση που νιώσαμε στο πετσί μας την τελευταία τετραετία, δεν μου δίνει άλλη επιλογή από το να πάρω την τύχη του τόπου στα χέρια μου, να διεκδικήσω την ψήφο των συμπατριωτών μου, των συνδημοτών μου κάτω στα μαστιχοχώρια, προκειμένου να ξεκολλήσουμε από τον πάτο που μας έχει αυτή τη στιγμή η πολιτική της Δημοτικής Αρχής και να πάμε τα μαστιχοχώρια στη θέση την οποία αξίζουν. Τι είναι αυτό που θα λέγεις ότι αυτή η τετραετία έλειπε σε επίπεδο τοπικών κοινοτήτων και σε επίπεδο και σε ευρύτερο επίπεδο μαστιχοχωρίων, που το έχει συντοπίσει εσύ το πρόβλημα? Λοιπόν, το πρόβλημα ξεκινάει από την έλλειψη επικοινωνίας που υπήρχε μεταξύ των τοπικών κοινοτήτων με τη Δημοτική Αρχή, και αυτό οφείλεται στην έλλειψη εκπροσώπου των μαστιχοχωρίων στη Δημοτική Αρχή, στο Δημοτικό Συμβούλιο βασικά θα ήθελα να πω. Γιατί, όπως καταλαβαίνετε, ξεκινήσαμε με άλλο αντιδήμαρχο μαστιχοχωρίων και με άλλο αντιδήμαρχο συνεχίσαμε. Οπότε κάπου εκεί χάθηκε η επικοινωνία. Τα προβλήματα των μαστιχοχωρίων είναι πάρα πολλά. Δηλαδή, από θέμα καθημερινότητας δεν υπάρχει η στοιχειώδης καθαριότητα. Δηλαδή, δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να υπάρχει ένας εργάτης για 9 χωριά. Ναι. Σε θέματα πρωτογενούς τομέα, όταν δεν υπάρχει αγροτική οδοποιία και τώρα που συζητάμε εξελίσσεται αγροτική οδοποιία που έχει τελειώσει η παραγωγή της μαστίχας, κάτι δεν πάει καλά. Έλλειψη προγραμματισμού, έλλειψη πόρων, έλλειψη εν γέννη οράματος για τα μαστιχοχώρια, κάτι δεν πάει καλά. Μάλιστα. Τα οποία αυτά προβλήματα, θέλω να πω, τα έχετε επισημάνει στην Δημοτική Αρχή και έχουν αγνοηθεί κατ' εξακολούθηση τα 4 χρόνια, ή είναι ζητήματα τα οποία έχουν αντιμετωπιστεί εν μέρη? Γιατί λέει η Δημοτική Αρχή ότι εμείς ακούμε τις τοπικές κοινότητες, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι σε ένα γενικότερο αντιπολιτευτικό πλαίσιο τα όσα ακούγονται. Ακούνε. Κοίταξτε να δείτε. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι από τους 9 προέδρους, τη δεδομένη στιγμή στα μαστιχοχώρια, μόνο ο ένας κατεβαίνει με τη Δημοτική Αρχή, οι 6-7 έχουν αποσυρθεί και εγώ που, όχι, 6 έχουν αποσυρθεί, ο πρόεδρος μέσα και εγώ που κατεβαίνω στο Δημοτικό. Μάλιστα. Αυτά λέει πολλά. Ναι. Γιατί στο Δημοτικό ψηφοδελτίο και όχι στο τοπικό? Γιατί θεωρώ ότι
η εμπειρία που έχω αποκτήσει από την κοινότητα, οι δυνατότητές μου, αλλά και ο άνθρωπος ο οποίος εμπνεύστηκα και κατεβαίνω μαζί του, θα μας δώσει την όθηση που χρειαζόμαστε στα χωριά για να αποκτήσουμε το σεβασμό που μας αξίζει. Έχει πει κάτι ο Γιάννης ο Μαλαθής και λέει ότι αν δεν καταφέρω να σπάσω τυχείο σε τρεις δήμους, τότε θα τη διοικήσω σαν να είναι τρεις δήμοι. Είσαι υπέρ αυτού του μοντέλου, δηλαδή το να χωριστεί τυχείος σε τρεις δήμους, θεωρείς ότι θα λειτουργήσει καλύτερα προς τις κοινότητες? Ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα. Mm. Θα σπάσει πια αυτό το υδροκέφαλο του κέντρου. Δηλαδή, όταν βλέπουμε νησιά μικρότερα από τυχείο, Κεφαλονιά τρεις δήμοι, Κέρκυρα σε έκταση είναι μικρότερη από τυχείο, τρεις δήμοι, Σάμος δύο δήμοι. Γιατί εκείνοι και όχι εμείς? Γιατί όλα να πρέπει να γυρίζονται στο όριο Βροντάδος, Πόλη, Θημιανά? Γιατί? Γιατί να είμαστε πολίτες δεύτερης κατηγορίας? Θέλω να πω ότι δεν είναι όμως ένα θέμα το ότι τα τρία τέταρτα, για παράδειγμα, του πληθυσμού μένουν σε αυτή τη γεωγραφική ζώνη. Άρα, μήπως το πρόβλημα δεν είναι αυτό και είναι το ότι ο κόσμος εγκαταλείπει τα χωριά και στρέφεται προς την πόλη? Η ερώτηση και απάντηση σε αυτό που με ρωτάς είναι γιατί όμως ο κόσμος εγκαταλείπει τα χωριά? Γιατί δεν υπάρχει η ίδια η πολιτική που ακολουθείται κατά καιρούς στο Δήμο, δεν είναι ευνοϊκή προς τους κάτοικους των χωριών? Δεν γίνεται εν έτη 2023 και η πιο παραγωγική περιοχή της Χιού, τα μαστιχοχώρια, να μην έχουν παιδικό σταθμό? Να. Αυτή τη στιγμή ένα μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού των μαστιχοχωρίων είναι νέοι άνθρωποι με οικογένειες. Οι οποίοι έχουν επιστρέψει στα μαστιχοχώρια. Έχουν επιστρέψει, γιατί η καλλιέργεια της μαστίχας αποτελεί ίσως μετά την ναυτιλία το σημαντικότερο οικονομικό παράγοντα στο νησί. Και θεωρώ ότι ακόμα εξελίσσεται. Είναι δυναμική η εξέλιξη της μαστίχας. Να. Δεν μπορεί τώρα ένας γονιός, ο οποίος μένει στο Λυθί, ο οποίος μένει στα Μεστά, ο οποίος μένει στο Πυργή, να παίρνει τα παιδιά του να τα πηγαίνει στο παιδικό σταθμό στην Καλυμασιά. Κάποια πρέπει να τα ξεπερνάνε τα όρια. Επίσης, πολύ σημαντικό θέμα που το αντιμετωπίσαμε φέτος και θεωρώ ντροπή το κομμάτι του Δήμου να πηγαίνει κόντρα στην κοινωνία. Δηλαδή. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, η δικαστική διαμάχη της Ένωσης Μαστιχοπαραγωγών με τη ΔΕΙΑ για το θέμα της ίδρευσης άδρευσης. Είναι όμως τα μάτια τώρα, θέλω να πω ότι αυτά είναι θέματα τα οποία τα έχουν εντοπίσει όλοι, τα έχουν εντοπίσει όλοι οι συνδυασμοί και της Δημοτικής Αρχής και των αντιπολιτεύσεων. Μπορεί να λυθεί μέσα σε μία τετραετία όλο αυτό το σημαντικό πρόβλημα? Αν για παράδειγμα μιλάμε για το νερό, είναι δηλαδή εφικτό? Γιατί θέλω να θυμίσω ότι και το 2019 και προηγουμένως το 2014 όλοι ως βασική προτεραιότητα είχαν το νερό. Έχουμε φτάσει 2023 έτσι, και ακόμα νερό δεν έχουμε. Άρα τι είναι αυτό το οποίο σε κάνει να πιστεύεις ότι η Δημοτική Αρχή του Γιάννη του Μαλαφή θα επιλύσει σε ένα σημαντικό βαθμό το ζήτημα του νερού? Κοιτάξτε, ο κύριος Μαλαφής έχει εξηγήσει το ότι το πρόγραμμά του για το θέμα της υδροδότησης βασίζεται στις επιταγές του αείμνης του Καλουτά. Δηλαδή? Δεν είμαι ειδικός να σας πω περί τίνος πρόκειται. Ο καθένας μπορεί να επισκεφτεί το προεκλογικό μας κέντρο το οποίο έχει ανοίξει, να συνομιλήσει με τους αρμόδιους οι οποίοι ασχολούνται με το θέμα του νερού και να το επιληθεί όποια πορεία έχει. Μάλιστα. Γιατί επέλεξες, θέλω να πω ότι σε βλέπω από τα κοινωνικά δίκτυα, ότι συνομιλείς με όλους, ανταλλάσσεις απόψεις με όλους. Γιατί επέλεξες το Γιάννη το Μαλαφή και είπες ναι, θα κατέβουμε το Γιάννη το Μαλαφή και δεν κατεβαίνεις με κάποιον άλλο συνδυασμό της αντιπολίτευσης? Μπορώ να σας πω ότι είχα προτάσεις από τους τρεις συνδυασμούς της αντιπολίτευσης και από τον κύριο Καραβασίλη μέσω του ξαδέρφου μου και από τον κύριο Τριαντάφυλλο και από τον κύριο Μαλαφή. Επίλαξα τον κύριο Μαλαφή γιατί πάνω απ' όλα είναι άνθρωπος. Σε κάποιες δυσκολίες της ζωής μου ήταν εκεί. Και γενικά έχω δει τα αποτελέσματα του, ότι η ίδια η Αμανή πίνει νερό στο όνομά του. Να. Η Ομηρούπολη για μια τετραετία είχε ξεκινήσει άσχετο το ότι μετέπειτα έγινε ενιαίος καλλικρατικός δήμος. Οπότε θεωρώ ότι ο κύριος Μαλαφής
έχει την εμπειρία, έχει την τεχνογνωσία να μπορέσει με την επιθετική πολιτική που έχει υποσχεθεί από τις εξαγγελίες του στην ανακοίνωση του συνδυασμού για τα πρώτα δύο χρόνια για τα μαστιχοχώρια και εν μέρη για την περιφέρεια, έτσι ώστε να έρθει να κλείσει η ψαλίδα που υπάρχει μεταξύ κέντρου και περιφέρειας. Μάλιστα. Πού θα ήθελες να δεις στοιχείο, αν για παράδειγμα υποθέσουμε ότι γίνονται εκλογές και αν όχι την πρώτη, δεύτερη Κυριακή στη Δημοτική Αρχή. Ξεκινάει λοιπόν ένας δρόμος από τις αρχές του 2024, από 1η-1η του 2024 και για 5 χρόνια. Πάμε μέχρι το 2029. Καλώς ήχοντων των πραγμάτων, αρχές του 2029. Πού θεωρείς ότι, όχι μόνο πού θεωρείς, πού θέλεις να δεις τυχείο μετά από 5 χρόνια. Και θα πεις ότι εγώ είμαι ικανοποιημένος που έβαλα ένα λιθαράκι σε όλη αυτή την προσπάθεια. Σίγουρα θα πρέπει να δούμε. Οι στόχοι που έχουν τεθεί είναι επίλυση του ζητήματος του νερού, επίλυση που δεν καταλαβαίνω για 4 χρόνια δεν έγινε το παραμικρό στο θέμα του βρεφονηπιακού των μαστιχοχωρίων. Θεωρώ το κομμάτι του τουρισμού με την ολοκλήρωση των μεγάλων έργων και των επενδύσεων των ιδιωτικών θα ξεκινήσει και θα επιμηκυνθεί η τουριστική περίοδος. Και θεωρώ ότι εάν γίνει μία αρχή, γιατί η αρχή ήμιση του παντός και ξεκινήσουν κάποια πράγματα να μπαίνουν σε μια σειρά, ηχείως θα έχει αλλάξει τελείως το... Απαιτείται αλλαγή νοοτροπίας. Δηλαδή θέλω να πω ότι αυτή την τετραετία είδαμε πολλές συμπεριφορές από όλους και από την Δημοτική Αρχή και από τις αντιπολιτεύσεις και που στεραχώρησαν ως προς την εικόνα και που έριξαν στο επίπεδο στα τάρτα μάλλον το επίπεδο του Δημοτικού Συμβουλίου. Μία συνολική νοοτροπία πρέπει να αλλάξει, μπορεί να αλλάξει ή έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που λέμε ότι αυτό είναι ο πάτος, κούτσα στραβά κάπου εκεί. Θεωρώ ότι υπάρχει περιθώριο μπαίνοντας νέοι άνθρωποι στα κοινά του τόπου και εγώ είμαι ξεκάθαρος προς όλους ότι πρέπει να ενεργοποιηθούν οι νέοι. Γιατί πλέον, εσύ το είπες, παρακολουθώντας το Δημοτικό Συμβούλιο, κάθε φορά λες, εντάξει, πόσο χειρότερο μπορεί να γίνει. Και όμως γίνεται. Μάλιστα. Ξύλο έπεσε και βρισκές άσχημες και σεξιστικές συμπεριφορές. Δηλαδή είχε τα πάντα. Το οποίο ως νέος άνθρωπος, πώς το αντιλαμβάνεις όλο αυτό, όλη αυτή την κατάσταση. Θεωρώ ότι η όλη κόντρα που υπάρχει δεν οφείλει κανέναν. Διότι αν δεν σκύψει ο νέος, όχι μόνο ο νέος, όλοι αν δεν σκύψουν πάνω αυτά τα προβλήματα, εσύ δεν πρόκειται να βρεθεί. Στα μάτια παίζει ρόλο, θεωρείς, η κομματική στήριξη κάποιων κομμάτων σε ψηφοδέλτια. Κοιτάξτε, οι αυτοδιοικητικές εκλογές είναι πρόσωπα, δεν είναι κομματικά. Κομματικά μπορείτε να δείτε σε κάποιους μεγάλους δήμους, Αθηναίων, Θεσσαλονίκης και Πειραιά ίσως. Αλλά εδώ πέρα είμαστε μικρός δήμος, γνωριζόμαστε όλοι μεταξύ μας. Ναι, και να σας πω κάτι. Δεν τρέπομαι να σας πω ότι παρόλο που ιδεολογικά εγώ ανήκω σε άλλο χώρο, θαυμάζω τον κύριο Βελετίδη με τα έργα που έχει καταφέρει να κάνει στην Πάτρα. Να. Είναι διαφορετική ιδεολογία, αλλά το θέμα είναι τι δυνατότητες έχει ο κόσμος. Να. Μάλιστα. Τώρα, γιατί κάποιος, επειδή τώρα έχουμε αυτή τη φορά πάρα πολλούς υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους και αν προσθέσουμε και τους τοπικούς, φτάνουμε κοντά τους χίλιους στην στοιχείο. Αριθμός πάρα πολύ μεγάλος για τα δεδομένα του νησιού. Γιατί κάποιος θεωρείς ότι θα πρέπει να σε επιλέξει, να πει ότι εν πάση περιπτώσει, γιατί παρένθεση, έχουμε τώρα και την κατάργηση της διασταυρώμενης ψήφου, που σημαίνει ότι μπορεί κάποιος να σε ψηφίσει από το Άγιο Γάλλας μέχρι την Νότια Χίο. Μέχρι το νοτιότερο άκρο του νησιού. Γιατί κάποιος λοιπόν θεωρείς ότι μπαίνοντας μέσα στο παραβάν θα πει ή θα σκεφτεί ή θα πρέπει εν πάση περιπτώσει να σκεφτεί ότι υπάρχει ο σταμάτης ο κολλώντας στο λιθί, είναι στο δημοτικό ψηφοδέλτιο και αξίζει να τον στηρίξω.
Πρώτα απ' όλα, το έργο μου που έχω παραδίδω αυτή τη στιγμή στο χωριό μαζί με την ομάδα μου στο τοπικό συμβούλιο, έχει αλλάξει τελείως την εικόνα του χωριού. Παραλάβαμε ένα χωριό το οποίο ήταν στα βασικά του, και αν υπήρχαν και τα βασικά της αντίληψης, έχουμε νερό, ναι έχουμε, τότε είμαστε εντάξει, και το παραδίδουμε τώρα με μια παιδική χαρά, το Λυθί έχει 60 παιδιά και δεν είχαν κάποιο χώρο να παίζουν, με αποτέλεσμα να παίζουν στον δρόμο. Παραδίδουμε παιδική χαρά, επισκευάσαμε ιατρείο και είμαστε σε διαδικασία να βάλουμε ίντερνετ έτσι ώστε να έρχεται τουλάχιστον μία φορά το μήνα και να κάνει συνταγογράφηση ένας αγροτικός γιατρός, γιατί έχει μέσα και πολύ μεγάλο ηλικία σε πληθυσμό το Λυθί. Ναι. Αυτό που θέλω να πω είναι το ότι με τον ίδιο ζήλο που επέδειξα σε αυτή την τετραετία και που για να υπερασπιστώ τα συμφέροντα του χωριού μου ήρθα σε ρήξη με τη Δημοτική Αρχή και τα τελευταία 2 χρόνια θεωρητικά είμαστε όχι σε τόσο καλές σχέσεις. Αντίστοιχο το ζήλο προτίθεμαι να δείξω στα μαστιχοχώρια. Έτσι ώστε τελειώνοντας τη θητεία το 2029 θα έχω αφήσει το λιθαράκι μου στην Δημοτική Ενότητα Μαστιχοχωρίων. Πάντως να πω κάτι που μου έκανε εντύπωση παρένθεση, γιατί ίσως δεν το γνωρίζουν όσοι δεν κυκλοφορούν βέβαια στο Δημαρχείο. Έχω να πω ότι είπες προηγουμένως πριν λίγο ότι παρά τις μη καλές σχέσεις με τη Δημοτική, ναι, με τη Δημοτική Αρχή, δεν σε εμπόδισε βέβαια να χτυπάς τις πόρτες. Δηλαδή, αυτό είναι άλλο. Μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση το γεγονός ότι μπορεί για παράδειγμα να σφαχτείς εντός εισαγωγικών με κάποιον αντιδήμαρχο και την επομένη να είσαι στην πόρτα για να του πεις ότι το Λυθί έχει αυτό το πρόβλημα. Το ότι δεν έχω καλές σχέσεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι πάβει να είμαι εκπρόσωπος του χωριού που αυτή τη στιγμή που είμαστε δημότες Χίου έχουμε απαιτήσεις και θα τις διεκδικήσουμε με κάθε νόμιμο τρόπο. Μάλιστα. Αισιόδοξος για την εκλογική αναμέτρηση και σχολίασέ μου λίγο πώς τη βλέπεις εσύ έτσι τη συγκεκριμένη εκλογική αναμέτρηση. Να δω δηλαδή αν συμπίπτουν οι σκέψεις μας για την... Το μόνο εγώ αυτό που πιστεύω είναι το ότι σίγουρα θα πάμε πολύ δυνατά εμείς. Θεωρώ ότι προσωπική μου άποψη δήμαρχος δεν πρόκειται να βγει αυτή την πρώτη Κυριακή. Είναι πολλοί συνδυασμοί. Θεωρώ ότι θα είμαστε σίγουρα στη δεύτερη Κυριακή και εν τέλει θα πάρουμε τη Δημαρχία. Πώς τη βλέπεις όλη αυτή τη διαδικασία, δηλαδή έχει ξεκινήσει εδώ και πάρα πολύ καιρό, πώς τη βιώνεις, κλιμακώνεται η ένταση και τα χτυπήματα? Ναι. Θεωρώ πως πλέον ναι, και αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι το ότι άνθρωποι οι οποίοι εργάστηκαν σε προηγούμενες δημοτικές αρχές και παρήγαγαν έργο, το εκμεταλλεύονται άλλοι οι οποίοι στην τελική δεν ξέρουμε τι πρόκειται να παραδώσουν. Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσω πολύ που ήσουν εδώ μαζί μας. Καλή προσωπική και συλλογική επιτυχία. Ευχαριστώ. Και για σένα και για τον συνδυασμό του Γιάννη του Μαλαφή. Εύχομαι στις 9 του μήνα να είσαι μέσα στους επιτυχώντες. Θεωρώ ότι είσαι, τώρα δεν το λέω, το λέω από την άποψη ότι το πιστεύω και το λέω, ότι από τις νέες φωνές που πρέπει να είσαι μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Κλείνοντας ένα μήνυμα προς τους χιώτες και τις χιώτισσες για τις εκλογές. Αυτό που θέλω να πω προς τους χιώτες και τις χιώτισσες είναι οι εκλογές, οι αυτοδιοικητικές στις 8 Σεπτέμβρη είναι πολύ σημαντικές. Δεν είναι πάμε να ψηφίσουμε το συγγενή μας, το ξαδερφό μας, αυτό που μας εξυπηρέτησε ή το οτιδήποτε. Πάμε για μια καλύτερη κατάσταση. Πάμε να αλλάξουμε τυχείο πραγματικά, με διαφάνεια, εντιμότητα, όλα στο φως. Τίποτα κάτω από το τραπέζι. Σταμάτη, σε ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Εμείς, κυρίες και κύριοι, θα συνεχίσουμε τις συνεντεύξεις στο πλαίσιο μιας γενικότερης πλουραλιστικής ενημέρωσης μέσα από το politischios.gr. Θα ακολουθήσουν μέσα στις επόμενες ώρες, στις επόμενες ημέρες
και άλλες συνεντεύξεις με υποψηφίους δημοτικούς και περιφερειακούς συμβούλους. Ήταν ο Σταμάτης Χολότος, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με το συνδυασμό Χίος για Όλους του Γιάννη Μαλαφή και νυν πρόεδρος ακόμα. Είμαστε εν ενεργεία πρόεδρος της τοπικής κοινότητας του Λιθίου. Ευχόμαστε να ανταποκρίθηκε η συνέντευξη στις προσδοκίες σας. Από όλους εμάς, καλό σας βράδυ, να είστε όλοι καλά.